κάνει, τα έχετε καλά με αυτούς. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Ό,τι σας λέω. Εμπρός. Γεια σου. Γεια. Είμαι ο Κωνσταντίνος Εμμανουήλ. Τι είσαι εσύ? Ο Κωνσταντίνος Εμμανουήλ. Ο Κωνσταντίνος ο παλαιολόγος. Τι θα θέλω λόγο. Μιλά καλά ρε φίλε. Δεν μπορώ να κάνω τηλέφωνα έτσι τώρα. Χαμηλώσε ρε φίλε. Είμαι πάρα πολύ μικρός στην ηλικία. Ό,τι και να λες. Ρε χαμηλώσε τη φωνή να μιλήσουμε ρε. Άκου τώρα εδώ που έχουμε μπλέξει. Πάμε σε άλλη γραμμή. Να μου σπάσει τα αυτιά. Ρε χαμηλώσε τηλέφωνα ρε. Δεν ζεις τα μπουζούκια ρε. Δεν μπορώ ρε φιλαράκο. Λοιπόν τα νέα ακόμα της ψηφοφορίας. Δηλαδή ρε παιδιά έχω μια αγωνία. Ρε και γίνονται εκλογές. Που να σας πω κάτι να στις εκλογές σιγά την αγωνία που έχω. Τέλος πάντων έχω την αγωνία τη δικιά σας γιατί έχετε χωριστεί σε δύο στρατόπεδα. Παίζετε σφαλιάρες μεταξύ σας. Και όλα αυτά για ένα καταπατημένο γήπεδο το 1922 που σας το δώσανε να παίξετε δύο χρόνια μπάλα. Το 22 έγινε αυτό. Πριν ιδρυθείτε το 24 σαν Παναθηναϊκός. Το πήρατε σαν ΠΟΑ. Λοιπόν, και το καταπατήσατε. Για πάντα. Και αυτό το καταπατημένο οικόπεδο το δίνετε στο κράτος και λέτε θέλουμε ανταλλαγή. Δηλαδή, έχω καταπατήσει εγώ αυτή την καρέκλα, την έχω πάρει σπίτι μου, έτσι, και την πάω μετά σε ένα εκεί που πουλάνε καρέκλες και του λέω, αυτός που μου τη χάρισε δηλαδή, και του λέω πάρτε την αυτή ρε και δώσε μου μια άλλη. Καταλάβατε. Μου φύγανε τα μικρόφωνα, δεν μου φύγανε. Λοιπόν, κάπως έτσι κι εσείς. Ω, μπερδεύτηκα εδώ με τα καλώδια, δεν πειράζει, συνηθισμένα τα βουνά, τα χιόνια. Λοιπόν, πάμε, εμπρός. Έλα ρε Ντάγκη. Εδώ είμαι. Έλα Λόρινα μου, τι κάνεις. Καλά, εσύ, το όνομά σου. Εγώ είμαι ο Νίκος, Παναθηναϊκάρα. Μπράβο. Φύγανε τα Παναθήνια και μείνανε τα Κάρα. Άντε γεια! Δεν γίνεται να είσαι Παναθηναϊκάρα. Δεν γίνεται και να μιλήσω. Όταν, σου είπα τώρα, 95-6 κούπες στον ερασιτέχνη. Πάμε στο ποδόσφαιρο. 47-20. 30-28 κύπελα, εγώ 17 εσείς. Δηλαδή μην με τρελαίνετε. 14 ευρωπαϊκές κούπες, Ολυμπιακός 6 εσύ. Δεν γίνεται να είσαι Παναθηναϊκάρα. Εκτός κι αν εννοείς να φύγουν τα Παναθήνια και να μείνουν τα Κάρα. Εμπρός. Την Κυριακή με τον Ολυμπιακό. Τι είπες εσύ? Το βλέπω, λέω, το 0-2 με τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ. Εγώ παραμένω στο 0-2. Το 0-2 λέει αυτό. Ναι, πότε έγινε αυτό? Α, την Κυριακή. Ναι, την Κυριακή. Φίλε, σε έχω διαγούρι εσένα, γιατί είχες βγει και τότε που φάγατε τα 5. Το 1-5 στο ΟΑΚΑ. Σε έχω διαγούρι. Δεν με νοιάζει αυτό. Άντε, γεια! Έλα, είπαμε, να πεις δύο μαλακίες. Στην Τρίτη, σε πάνε για μέσα. Ρε καημένε, στο Καραϊσκάκι, τα γκολ που σου έχω βάλει είναι 33-1. Το καταλαβαίνεις, τα τελευταία 12 παιχνίδια. 37-1. 32-1. Πάμε και από εκεί. Ρε εσύ, είστε τρελοί ρε, εντάξει. Έχετε αυτό της προσφυγιάς. Εντάξει, το καταλαβαίνω. Αν και έχουν έρθει και πρόσφυγες και από για άλλες ομάδες. Μην το καπηλεύεστε κι αυτό. Καπηλευτήκατε το σήμα της Εκκλησίας, ναι. Το όνομα αυτό γιατί το αλλάξατε όταν ήρθατε εδώ? Καλά δεν λεγόσασταν Πέρα Κλουμπ? Πέρα Κλουμπ λεγόσασταν. Πέρα Κλουμπ λεγόσασταν. Η οποία αυτή η ομάδα υπάρχει στη ΓΑΜΑ Εθνική Αθηνών. Στη ΓΑΜΑ Κατηγορία Αθηνών. Έχω παίξει με αυτούς. Λοιπόν, εμπρός. Έλα, Ταγί. Ναι. Ναι. Μ' ακούς? Ακούω, το όνομά σου. Νίκος. Ναι, εντάξει, καλό βράδυ, Νίκο. Και αγαμίσου, Νίκο. Έλα, ρε, Νίκος. Άντε, βλάκα. Τι να πει, πες πέντε φορές, πες μαλακές, φτάνει, άστο. Λοιπόν, έχω και ένα... Τα τελευταία 10-11...